Λοιπόν, καλησπέρα. Ξεκινάμε το πρώτο μας podcast για να πούμε δύο κουβέντες για τον αγώνα Παναθηναϊκού Ολυμπιακού που τέλειωσε χθες το βράδυ αργά. Η ομάδα μας έπαιξε σκληρά και παίχτηκε σκληρά. Ένας αγώνας ψιλοπερίεργος. Η ομάδα μας πραγματικά έπαιξε πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο, θεωρώ. Βέβαια στον Παναθηναϊκό δεν στέκεται κανείς στην ατυχία, στην κίνια, κανένας. Η ομάδα πρέπει να κερδίζει πάντα με το δικό της τσαμπουκά. Κανείς δεν λέει ότι ο Ιωαννίδης το 40 έφυγε τραυματισμένος. Κανείς δεν λέει ότι ο Τραγκόφσκι δεν μπήκε ποτέ πριν τον αγώνα. Κανείς δεν λέει, γιατί μου πείτε ότι μπήκε άλλος τερματοφύλακας, είναι θέμα. Εδώ πέρα η άμυνα αλλιώς συντονίζεται με τον ένα τερματοφύλακα όταν παίζει συνεχώς και αλλιώς συντονίζεται με τον άλλον. Όταν ο Μπάλντοκ πάθε τη ζημιά και αυτός και έφυγε που ήταν πολύ καλός. Και πάμε στη φάση που συγκινείται ο φίλος μας, ο αμυντικός του Ολυμπιακού, ο Ρέτσος, όταν είδε την μπάλα να την αγκαλιάσει, δεν τη φίλησε, όχι, την πήρε απλώς αγκαλιά. Και μάθαμε και το καινούριο λοιπόν από πού? Από παντού, βέβαια, από τα social media που έχουν μπει επιστήμονες όλοι, αλλά πιο πολύ από το κανάλι του Προέδρου μας, στο οποίο είναι μαζεμένα όλα αυτά τα ραδίκια, και από μια κυρία η οποία είπε ότι ναι, την πήρε αγκαλιά, αλλά δεν το ήθελε, μωρέ. Δεν το ήθελε να την πάρει αγκαλιά. Δεν το ήθελε, βέβαια, ήταν κλεισμένος ανάμεσα αυτό, έπεσε η μπάλα, την πήρε αγκαλιά, δεν το ήθελε. Ενώ ο Τσέριν, παρότι είχε γυρισμένη την πλάτη και βλέποντας πίσω του τον παίκτη ΣΑΕΚ, λέει πως δεν κάνουν ένα πέναλτι έτσι να περάσει η ώρα, και απλά στο χέρι του, παρότι είχε γυρισμένη την πλάτη, και έκανε πέναλτι. Αυτός το θέλε. Αυτός το θέλε. Ο Ρέτσος δεν το θέλε, ρε παιδιά. Απλώς το αγκάλιασε την μπάλα. Και τι με νοιάζει, κυρία, άμα δεν το θέλε? Την αγκάλιασε, ναι ή όχι? Ρε Λανουά, την αγκάλιασε, ναι ή όχι? Καλά, αυτός είναι από άλλα ανέκδοτο, έτσι. Από αυτόν θα δούμε πολλά, να το ξέρετε. Αλλά ο πρόεδρος μας, αφού συντηρεί αυτά τα άτομα εκεί πέρα όλα, εγώ δεν είπα να μας γλύψει, δεν είμαστε από αυτούς εμείς. Οι Παναθηναϊκοί δεν είμαστε έτσι. Αλλά να μάθουν να μην διαστρεβλώνουν τα πράγματα και να μην βρίσκουν καινούργια πράγματα. Και πάμε τώρα στον Αλόνσο. Πριν ακόμα έρθει, από τη μέρα που είπε το όνομά του, θυμάμαι εγώ, διώξτον. Ήρθε, διώξτον. Τον Τερίμ, το ίδιο, διώξτον. Όχι Παναθηναϊκοί τώρα, μην λέμε τώρα τι θέλουμε. Οι Παναθηναϊκοί απλώς τσιμπάνε και λένε, για να το λένε αυτοί, καλό θα είναι. Ο άνθρωπος είναι 2 μήνες εδώ πέρα και ακούω έναν που λέει 2 μήνες και δεν έχει φτιάξει ομάδα. Ο Αλμέιδα είναι 3 χρόνια και δεν έχει φτιάξει τίποτα ακόμα. Σέρνεται η ομάδα του. Ο άλλος είναι 2 χρόνια, όλα σου είναι 3 χρόνια, 4, πώς είναι του ΠΑΟΚ. Σε 2 μήνες τι θες να κάνει? Έρχεται σε 2 μήνες και κάνει 2 ματσάρες. Όταν λέμε ματσάρες, είναι οι ματσάρες που θέλω να βλέπω. Προτιμούσα τον Άγιαξ αυτή τη ματσάρα που είδα, τις 2 ματσάρες που είδα, και να αποκλειστώ, παρά να παίξω με ένα χωριό, με μια καμπάλα, και να αποκλειστώ ή να μην αποκλειστώ. Γουστάρω την ματσάρα που είδα με Λάνς και που πέρασα. Και που πέρασα σε ένα θεσμό που λένε όλοι, πέρασα στο θεσμό που όλος πήρε κύπελο. Δεν πέρασα για να πάρω το κύπελο. Πέρασα για να βγάλω τα σπασμένα του Προέδρου μου. Ο οποίος, ενώ η ομάδα πήγαινε, δεν μπορώ να πω φοβερά, πήγαινε όμως, αποφασίζει για 200.000 που χρωστούσε, για 200.000 σε ένα παίχτη που δεν έπαιξε ποτέ, να τραβήξει σκοτάδι. Για 3 χρόνια από την Ευρώπη 4. Για 3 χρόνια από την Ευρώπη 4. Και κάνω την εξής ερώτηση.
είσαι ιδιοκτήτης ενός από τους μεγαλύτερους συλλόγους στην Ευρώπη και ο μεγαλύτερος στην Ελλάδα. Και ξέρεις ότι η Ευρώπη έχει τα λεφτά. Και 200.000 να μην είχες, έπρεπε να δανειστείς για να πας λεφτά από την Ευρώπη. Άρα δεν το έκανες, άρα κάτι άλλο ήθελες να κάνεις. Είσαι βλάκας, είσαι αδιάφορος ή σε παρασέρνουν. Αφήνεις την ομάδα 4 χρόνια έξω με τον άλλον να αλωνίζει. Να αλωνίζει. Και βρήκε την ευκαιρία πέρυσι με τον τοποθετημένο στην UEFA το γενικό ότι είναι εκεί πέρα, με το που μπήκε στην ομάδα την αγγλική και την πήρε και θέλει να πάρει και την πορτογαλική, μπήκε στα μυστικά της Ευρώπης και πολεμάει να ξεκομπλάρει. Νομίζουν έτσι ότι ξεκομπλάρανε από το 70. Τον πληρωμένο, όπως λένε, Ερυθρό Αστέρα. Το 1-4 της Μακάμπι έγινε 1-6. Ο Αστέρας ήταν πληρωμένος, όχι. Ο Αστέρας, όχι. Η Μακάμπι, όχι. Ήταν η ψυχή των παιχτών, η ψυχή των πρωταθλητών, των δευτεραθλητών. Τι είχαν βγει. Όχι, δεν φταίει. Φυσιολογικά όλα. Δεν ακούσαμε έναν προπονητή ούτε της Τούρκικης, ούτε της Μακάμπι, ούτε της Αγγλικής να διαμαρτυρηθούν. Να πούνε, ρε αδερφέ, συγγνώμη, ρε αδερφέ, αποκλειστήκαμε. Να στεναχωρηθούν, να πούνε, εκείνο δεν ήταν μπέναντι, εκείνο δεν ήταν αυτό. Ήταν όλα τέλεια, ρε. Ήταν όλα τέλεια, δεν διαμαρτύρθηκε κανένας προπονητής. Κανένας συλλόγος δεν βρήκε να πει κουβέντα για αυτό το πράγμα που έκανε ο αντίπαλός σου. Εάν λοιπόν, πάμε λοιπόν στα 15 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα. Εάν τα 15 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα, που το διατυμπανούν συνεχώς, σου βγαίνει ο άλλος Παναθηναϊκός σήμερα 15 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα, μωρέ, ξέρεις, εγώ υποστηρίζω την ομάδα, αλλά 15 χρόνια. Εάν ρε, μην πω καμιά κουβέντα, τα 15 χρόνια ήταν θέμα ποδοσφαιρικό, θέμα αξίας ποδοσφαιρικής, θέμα γηπέδου, θα έλεγα εντάξει, φίλε, υποστηρίζω μια ομάδα μικρή. Μια ομάδα που δεν είναι μεγάλο το μέγεθος της. Εάν ήταν ποδοσφαιρικό, δεν είναι όμως ποδοσφαιρικό. Δεν είναι ποδοσφαιρικό. Γυρίστε τα πάντα πίσω να δείτε ότι δεν είναι ποδοσφαιρικό αυτό που παθαίνει ο Παναθηναϊκός. Όπως δεν είναι ποδοσφαιρικό και αυτό που παθαίνει ο Ηράκλης. Εντάξει. Δεν είναι θέμα αξίας. Δεν είναι θέμα αξίας. Και πάλι, εκτός Ευρώπης πόσο καιρό, για τα πρωταθλήματα δεν μιλάμε, μην θυμηθώ το που σε αναγκάζουν να παίξεις με κορονοϊό τους μισούς παίκτες. Μην θυμηθώ πράγματα που για τον Ιβάν που παρακαλά το Έλληνα να γυρίσει 12 βαθμούς μπροστά και το χάνει το πρωτάθλημα και να τον βαράνε και να του κάνουν διάφορα κόλπα και να βγαίνει με ευγένεια και να λέει όχι, δεν μπορώ να μιλήσω γι' αυτό, δεν μπορώ να μιλήσω. Γιατί μπορεί να μιλήσεις, ο ένας έχει ευγένεια, ο άλλος έχει αδιαφορία, το σύλλογο ποιος θα τον προστατεύσει? Ποιος θα τον προστατεύσει το σύλλογο? Η ευγένεια μας έφαγε σε ένα πρωτάθλημα θεοσεβούμενο πια. Σε ένα πρωτάθλημα θεοσεβούμενο, η ευγένεια αυτή μας έφαγε. Για όσοι θέλουν να φέρετε τον Ιβάν πίσω και τον Ιβάν, μας έχετε κάνει να τον συγχαθούμε. Εντάξει, έχετε το Τερίμ, τα ίδια. Διώξτε τον. Έχετε το Αλόσον, διώξτε τον. Πείτε μας ποιον θέλετε και γιατί τον θέλετε. Αυτό να μας πείτε. Εντάξει. Λοιπόν, στον Παναθηναϊκό δεν θα βγει κανένας μπροστά. Καμιά ομάδα θα βγει. Εντάξει. Πόσο μάλλον αυτοί που κρατάνε το ρεκόρ ακόμα με τη Juventus. Λοιπόν, αυτά για πρώτη δόση. Τα λέμε πάλι.